Ξέρω εγώ θα πω είναι αλήθεια. Αυτά τα ξέρω. Η μητέρα μου ήταν δασκάλα εδώ σε πολύ δύσκολες εποχές. Το 39 και είναι καταγεγραμμένο στα βιβλία της πρωτοβάθμιας. Είναι γραμμένο. Αθηνά Γροσδούλη είναι καταγεγραμμένο. Το 39 ήταν δασκάλα εδώ. Ένα χρόνο λειτουργήσε το σχολείο αυτό, γιατί μετά ήταν οι Γερμανοί και το έκλεισαν μετά. Ξανά άνοιξε αυτό πάλι το Σεπτέμβριο του 45. Το Σεπτέμβριο του 45, ακριβώς έτσι. 5 χρόνια ήταν, 40 με 45 σαν χρονιές. Και μετά βέβαια έγινε το καινούριο πέρα. Λοιπόν, αυτό έγινε με χρήματα της Ομογένειας επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας αυτό το σχολείο. Έτσι. Και στη συνέχεια, αφού λειτουργήσε κάποιες δεκαετίες σαν δημοτικό σχολείο, έγινε οικοτροφείο, παραδεναγωγείο. Και στη συνέχεια έγινε Ξενώνας, είναι σε πολύ καλή κατάσταση, εξαιρετική κατάσταση. Αυτά είναι. Ευχαριστώ πολύ.